Πάρεις και εμένα. Βάστε να κάνω ακόμα λίγο. Ελάτε κύριε εσύ το παλικάρι εδώ το Αμερικάνο που τι κάνει. Εδώ, εμένα βγάλει μέσα. Για πες ο Αμερικάνος τι κάνει, στρεματίζει αμπέλι. Ναι. Αυτό κύριε Σισκή που βλέπετε εδώ και να βάλω. Έλα μου, έλα. Πατάμε ένα αμπέλι. Βγάλουμε το τσιγάρο γιατί. Έτσι, μπράβο. Πατάμε ένα αμπέλι. Πατάμε ένα αμπέλι. Το γυρνάμε έτσι και Περίμενε να βγάλουμε τη ρίζα πρώτα. να φύγει η ρίζα. Πολύ ωραία. Και μετά, αύριο θα είμαστε ύπνο. Θα τελειώσουμε Θα τελειώσουμε. για να έχουμε αποτελέσματα καλά. Α, μπράβο. Αυτό είναι το γνωστό σε όλους στρεμάτισμα. Α, έτσι. Είναι πολύ ανώτερο από το φρεζάρισμα Οι παιδιά το Αλβανοί το κάνουν πολύ καλά. και πολύ καλά. Τα καλά τα παιδιά το κάνουν πολύ σωστά. Α, έτσι, μπράβο. Σωστό και αυτό. Πολύ ωραία. Α, το τσιγάρο έφυγε. Τσιγάρο, πείτε και λίγο τσιγάρο. Έλα παππού, έλα. Θα βγούμε ωραία δε, το φετικό, έλα εδώ. Εσύ το φύτεψες στο σταφύλι, έλα εδώ. Μαζί το φυτέψαμε το σταφύλι. Μας έφυγε η πίστη να το βγάλουμε. Λοιπόν, 3 λεπτά βίντεο φτάνει. Θα το σηκώσουμε στο διαδίκτυο, στο κανάλι και θα το έχουμε για μια ζωή στο κανάλι. Λοιπόν, αυτά κύριοι, του χρόνου καλύτερα, γεια σας. Άντε υγεία. Άντε, γεια σας, υγεία.